Αυτός που μου αρέσει πιο πολύ από όλους τους συμμαθητές μου είναι ο Γκαρόνε. Είναι ο μεγαλύτερος στην τάξη, σχεδόν 14 χρονών, με ένα χοντρό κεφάλι και φαρδιούς ώμους. Είναι καλό παιδί, φαίνεται από το γέλιο του. Δίνει όμως την εντύπωση πως συνέχεια σκέφτεται σαν άντρας. Τώρα πια γνωρίζω πολλούς από τους συμμαθητές μου. Και ένας άλλος μου αρέσει επίσης. Τον λένε Κορέτη, φοράει συνήθως ένα σοκολατή πουλόβερ και ένα μπερέ από γατοτόμαρο. Πάντα και φάτος, είναι γιος ενός ξυλέμπορα που λένε πως στον πόλεμο πήρε 3 παράσημα. Ύστερα είναι ο μικρούλης ο Νέλη. Είναι ο καημένος καμπούρης, πολύ λεπτεπίλεπτος με κουρασμένη όψη. Υπάρχει και ένας πολύ καλοντυμένος που όλο ξεσκονίζεται και τον λένε Βοτίνη. Στο μπροστινό μου θρανίο κάθεται ένα παιδί που το φωνάζουν Χτιστάκι, γιατί ο πατέρας του είναι χτίστης. Έχει ένα πρόσωπο ολοστρόγγυλο σαν μήλο και μια μυτούλα σαν μπίλια. Το μεγάλο του σουξέ είναι να ζαρώνει τη μουσούτα σαν λαγός και οι άλλοι να γελούν. Φορά ένα πάνινο σκουφάκι που το χώνει τσαλακωμένο σαν μαντήλα στη τσέπη του. Κοντά στο Χτιστάκι κάθεται ο Γκαρόφι, ένα πλάσμα ψηλό λιγνό με μια μούρη κουκουβάγιας και κάτι μικρούλι καματάκια που όλο εμπορεύεται πενάκια, μολύβια, εικόνες, σπιρτοκούτια και γράφει στα νύχια του το μάθημα για να το διαβάζει στα κρυφά. Ένα άλλο παιδί το λένε Κάρλο Νόβις. Είναι αριστοκράτης και κάνει λίγο το σπουδαίο. Κάθεται ανάμεσα σε δύο παιδιά που τα συμπαθώ πολύ. Το ένα είναι γιος ενός σιδερά. Φορά συνέχεια ένα σακάκι που του φτάνει μέχρι τα γόνατα. Είναι τόσο οχρό που μοιάζει με άρρωστο. Έχει συνέχεια τρομαγμένο ύφος και δεν γελάει ποτέ. Το άλλο παιδί είναι ένας κοκκινομάλες που έχει το ένα του χέρι κουλό και το κρατά με ένα μαντίλι δεμένο από το λαιμό. Ο πατέρας του έχει πάει να βρει δουλειά στην Αμερική και η μητέρα του τριγυρίζει στο δρόμο και πουλά λαχανικά. Υπάρχει ακόμα ένας περίεργος τύπος, αυτός που κάθεται στα αριστερά μου, ο Στάρντι. Είναι κοντόχοντρος, χωρίς καθόλου σβέρκο, μουρτούχος, δεν μιλάει σε κανένα. Δεν φαίνεται να παίρνει πολλές τροφές στο μυαλό του, αλλά παρακολουθεί το δάσκαλο ομορθάνυχτα τα μάτια, ζαρωμένα το μέτωπο και τα δόντια του σφιγμένα. Αν του μιλήσει κανείς την ώρα της διδασκαλίας, δεν απαντάει με την πρώτη ούτε με τη δεύτερη. Στην τρίτη όμως ρίχνει μια γερή κλωτσιά. Πλάι του κάθεται ένα παιδί με θλιμμένο πρόσωπο που το λένε Φράντι. Τον Φράντι τον έδιωξαν από το προηγούμενο σχολείο που πήγαινε. Είναι και δυο αδέλφια, ολόιδια ντυμένα, που μοιάζουν σαν δυο σταγόνες νερό και που φορούν και τα δυο ίδια καπελάκια με φτερό. Ο πιο όμορφος όμως από όλους και ο πιο έξυπνος, αυτός που και τούτη τη χρονιά σίγουρα θα βγει πρώτος, είναι ο Ντερόση. Ο δάσκαλος το έχει καταλάβει και όλο αυτό ρωτάει. Εγώ όμως πιο πολύ αγαπώ τον Πρεκώση, το γιο του Σιδερά. Αυτόν με το μακρύ σακάκι που μοιάζει πάντα άρρωστος. Λένε πως τον δέρνει ο πατέρας του. Είναι πολύ ντροπαλός και κάθε φορά που πάει να μιλήσει σε κάποιον ή που κατά λάθος αγγίξει κάποιον, ψιθυρίζει συγγνώμη με ένα βλέμμα θλιμμένο και καλοσυνάτο. Ο Γκαρόνε όμως είναι ο πιο δυνατός και ο πιο καλός από όλους.